γίνεται. Ζητώ να μου κάνει ενημέρωση. Θα τα ανάψω για το δεχό σου, δε. Ναι. Δάπινε, Ναι μωρέ Πακτούρα! Ναι μωρέ Πακτούρα! Πόσα είναι, άλλα δύο είναι. Άλλα δύο είναι. Δικιά μας, δικιά μας. Όχι ρε μαλάκα. Ναι, δικά μας είναι. Ναι μωρέ Πακτούρα! Μάρκο! Έλα ως πολύ, ωραίο, Μάρκο! Είναι πέντε! Είναι πέντε! Είναι πέντε! Παιδιά, σας παρακαλώ. Πυροσβέστη! Πήρε ο κάδος, φωτιά ο αίω. Τον κάδο διώχτε. Κάδο πρέπει να πάρει. Τον κάδο διώχτε ρε. Ποιος θα τον πιάσει ρε, τώρα κάδο είναι ρε μαλακ, ξέρετε δεν θα διώξει. Θα σου πλάκια. Νεκτάρι, έλα ψήσεις. Νεκτάρις έχει. Ψήσε. Έφερες τα λουκάνικα. Κάνα άκρη ρε μαλάκα. Προσέχτε ρε μαλάκι, προσέχτε. Τι μαλάκι. Όλο πασπίτες. Εγώ δεν έβαλα εξήπερα φωτιά στην κοινή κοντά. Άλλος έβαλε. Ταριέ, τι έχεις να δηλώσεις. Πες τα μωρέ Γεια πουτά, σας, άντε, γεια σας, πάντε σπίτι που γαμιέται η μαμά σας. Όλο πασπίτες. 5 μέρες το κινητό σου. Φέρτε για προσάναμα ρε. Άντε μωρή παιχτούρα. Τι λες τώρα! Μωρή παιχτούρα. Έλα φεύγουμε. Ρε, να έρθουμε μας εδώ. Ψάχνει το κινητό, το έχασε. Έχασε το κινητό του μαλάκας. Χωράμε. Κάθομαι εγώ μπροστά. Κάτσε κι εμείς. Να τραβάγω με την κάμερα. Μπροστά να τραβάγω με την κάμερα, έτσι. Άντε γεια! Πω, τι τσόδε.